φτάσει στον τελικό προορισμό του. Στη λίστα των γενικών εφημεριών το βράδυ του ρεπορτάζ μας ήταν το Γενικό Κρατικό Νικαίας. Η καρδιά της εφημερίας χτυπά σε αυτόν τον στενό διάδρομο μήκους 50 μέτρων. Στις υπάρχουσες εγκαταστάσεις, όχι ειδικός χώρος με κρεβάτια δεν χωρά, δεν χωρούν καλά-καλά τα φορεία. Έτσι, με τους όρους είμαι εδώ πέρα. Από τις 3:30 ώρα. Ορίστε. Το έργο για ανέγερση νέου κτηρίου επιγόντων έμεινε στα χαρτιά, καθώς 15 μήνες μετά τη θεμελίωσή του διαπιστώθηκε ότι περνάει ποτάμι κάτω από το νοσοκομείο. Τα 400 τετραγωνικά του 1960, όταν η Δυτική Αθήνα είχε 800.000 πληθυσμό, δεν μπορούν να καλύψουν τη Δυτική Αθήνα των 2.200.000 πληθυσμών του 2000. Πώς θα το κάνουμε δηλαδή? Σε 42 νούμερο παπούτσι, 45 πόδι δεν χωράει. Με τον οπερατέρ Γιάννη Μανούσο μπαίνουμε στο πνευμονολογικό τμήμα του νοσοκομείου. Η κλινική έχει 21 κρεβάτια, από τα οποία τα 18 βρίσκονται σε έναν και μόνο θάλαμο και μάλιστα μεικτό. Μιλάτε σου, αλλιώς σε κάτω έτσι. Καλά και καλύτερα. Θάλαμοι όπως αυτόν, κλειστοί λόγω ζημιών από το σείσμο του Σεπτέμβρη, υπάρχουν 7 στο νοσοκομείο. Θα έπρεπε να είχαν επισκευαστεί μέχρι το Δεκέμβριο. Κάτι όμως που δεν έγινε. Έτσι, τουλάχιστον 30 κρεβάτια δεν μπορούν να χρησιμοποιηθούν. Το ρεπορτάζ μας συνεχίζεται σε ένα άλλο νοσοκομείο της πρωτεύουσας, στο Ασκληπείο Βούλας. Η εντατική είναι ένα από τα τμήματα που έχουν ανακαινιστεί. Μόλις όμως η πόρτα της ανοίξει, η εικόνα, σκοτεινή όπως είναι από την έλλειψη φυσικού φωτισμού, προδιαθέτει ακόμη περισσότερο για ένα ταξίδι στο παρελθόν. Το νοσοκομείο ιδρύθηκε το 1933 και δεν το κρύβει. Κάποια εποχή κάναμε ορμόνες, θηροειδούς, καρκινικούς δείκτες κτλ. Και κάποια εποχή τέθηκε σε αχρηστία. Βρετία και έρχονται την τεχνική και ανακαλύπτουν αφού το ανοίξαν όλο το μηχάνημα ότι είχαν παγωθεί τα καλώδια, τα πάντα τα ηλεκτρονικά συστήματα από το ποντίκι. Λίγα λεπτά αργότερα και καθ' υπόδειξη συγγενών ασθενών, η κάμερα του Γιάννη Μανούσου θα συλλάβει έναν από τους μόνιμους θαμώνες του νοσοκομείου. Στα 3 μέτρα από το σημείο που κρύφτηκε ο κονδικός βρίσκεται η πόρτα της παθολογικής κλινικής. Παρά τις ενέσεις επισκευών, το κτίριο εξακολουθεί να είναι μίζερο. Είμαστε στο 1100. Στη τουαλέτα είχε 12 ασθενείς. Η εικόνα των μαγειρίων δεν είναι καλύτερη. Τύχη, πάτωμα, εστίες συναγωνίζονται το ένα το άλλο σε παλαιότητα και εγκατάλειψη. Πρόταση από το Ασκληπείο της Βούλας, τόσο από το Κτηματείο, όσο και από τους γιατρούς, ήταν να φτιαχτεί ένα σύγχρονο νοσοκομείο, ένα δίδυμο κτίριο δίπλα στο κεντρικό και σε κάποια στιγμή να φύγουμε από αυτή την Παραγκούπολη. Εκείνο το τμήμα του Ασκληπείου που μοιάζει να έχει βγει από το μέλλον είναι τα χειρουργεία. Κι όμως αυτός ο υπερσύγχρονος χώρος δεν χρησιμοποιείται. Δεν είχαν προβλέψει αίθουσα ανάμειξης και ανακαλύφθηκε τώρα. Και προσπαθούμε να επιταχύνουμε τις διαδικασίες, να πιέσουμε τη διοίκηση, να φτιάξετε όπως στόχος μια αίθουσα ανάμειξης για να μπει σε λειτουργία αυτό το πραγματικά εντυπωσιακό, το οποίο φαίνεται αρκετά πολύ θαύμα. Θέσαμε το ρεπορτάζ μας υπόψη του Γενικού Γραμματέα του Υπουργείου Υγείας, Χάρη Σοφιανού. Αναγνώρισε το πρόβλημα και δήλωσε ότι η ηγεσία του Υπουργείου είναι αποφασισμένη να δώσει τέλος στην κατάσταση που επικρατεί στα νοσοκομεία του Λεκανοπεδίου. Η παλαιότητα των νοσοκομείων στο Λεκανοπέδιο είναι γνωστό πρόβλημα. Παρά την προσπάθεια των τελευταίων χρόνων, συνεχίζει να υπάρχει. Για το λόγο αυτό, ο σημερινός Υπουργός Υγείας έδωσε, θα έλεγα, κατεπίγουσα εντολή να εκπονηθεί βραχυπρόθεσμο πρόγραμμα παρέμβασης για τον εξυγχρονισμό των νοσοκομείων του Λεκανοπεδίου, που θα χρηματοδοτηθεί από εθνικούς πόρους αλλά και ευρωπαϊκούς, και ελπίζουμε τα επόμενα 2 με 2,5 χρόνια να εκλείψουν τέτοια φαινόμενα και τέτοια γεγονότα που ζήσαμε στο Ασκληπείο νοσοκομείο της Βούλας.